τη στιγμή και δεν βρίσκεται στην Κύπρο, να του στείλουμε την αγάπη μας και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν στο πρώτο τελευταίο μας ζευγάρι για αυτό το σημερινό μας live. Ο Κωστάκης και η Όλγα. Αριστούργημα και οι δύο. Συγχαρητήρια. Είμαι πολύ συγκινημένη. Πραγματικά, γιατί όταν δουλεύεις σκληρά, έχεις και αποτέλεσμα. Το σημερινό ήταν καταπληκτική έκπληξη, ναι. Απλά υπέροχος. Δεν το πιστεύω! Ψηλότερη βαθμολογία για το φετινό dancing. Ευχαριστούμε την Κριτική Επιτροπή που μας έβαλε το άριστα, το 10. Πήραμε 3 δεκάρια, αλλά μην μας ματιάσετε. Τελικά μου πάει πολύ να είμαι άντρας. Τελικά θα κρατήσω το μαλλί το μαύρο. Το μυστικό του καλλιτέχνη είναι να είναι απλός. Και αυτό νομίζω δεν το παίζω, το έχω. Ο δρόμος προς τον τελικό ασφαλώς έχει ποδιάκι. Στο μαχαλά πέφτει κουκουριά, οι ζεμπεκίδες χορεύουν στου τελειθράκια. Πίνουν νεράκι, τρώνε παστούρμα και χτυπάνε τα ποδαριά με τα γεμένια. Παλικάρια ένα και ένα με σαλβάρια και τιμένα και χρυσά κουμπιά. Έχουν τα σπαθιά στα χέρια και στο στόμα τα μαχαίρια. Γεια σας ρε παιδιά, γεια σας ρε παιδιά. Και το ντουνιάς σπάει ο ταμπουράς, σπάει από το σεβδά του κι ο τελειθράκιας. Άιτε ρε παιδιά, λένε τα παιδιά, μέχρι να ελευθερωθούμε απ' το κεκαλιά. Παλικάρια ένα και ένα με σαλβάρια και τιμένα και χρυσά κουμπιά. Έχουν τα σπαθιά στα χέρια και στο στόμα τα μαχαίρια. Γεια σας ρε παιδιά, γεια σας ρε παιδιά, γεια σας ρε παιδιά. Γεια σας ρε παιδιά! Ο Κωστάκης και η Όλγα μας. Ο Γιώργος Φασουλιώτης, ο χορευτής μας, να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Έτσι, με τα κριτικά σας, με τα ωραία σας. Α, δεν είναι κριτικά. Τι είναι? Είναι θρακιώτικα. Α, θρακιώτικα, ωραία. Απολογούμε έτσι, να το Οι δείξουμε. Ζεϊμπέκηδες ήταν θρακιώτες ληστές, οι οποίοι ήταν της Ανατολίας, πήγαν στην Προύσα, στο Αϊβαλί και έκλεβαν τους Τούρκους. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ, Κωστάκη μου, που με έχεις διορθώσει. Είναι σημαντικό να τα λέμε. Πριν πάμε στην Κριτική Επιτροπή, θα ήθελα να ευχαριστώ και το χορευτή μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το playback που το φτιάξε ο Σωτήρης Τσιλίκας και ο Αλέξης Δρίτσας. Και να ευχαριστήσουμε και την Αντιγόνη Τασουρή που είναι πάντα δίπλα μας σε κάθε live. Βεβαίως. Λοιπόν, η μητέρα σου είπε μπράβο με το που τελειώσατε. Η Στέλλα μας είναι ακριβώς απέναντί μας. Πάμε όμως στους κριτές μας. Κυρία Δρούτσα, έτσι να ξεκινήσουμε από εσάς. Μ' αρέσει που κάθε φορά τα παιδιά έχουν μια πολύ ωραία ιδέα που πηγαίνει και πάρα πολύ στον Κώστα αυτή η ιδέα. Ήταν πάρα πολύ καλός πάλι ο Κώστας, είχε μια δύναμη που του πηγαίνει πάρα πολύ. Όσα κομμάτια διαλέγουν, πηγαίνουν πάρα πολύ στον Κώστα. Ήταν πάρα πολύ καλό, με πολύ δύναμη, μ' άρεσε. Θέλω να σας ρωτήσω κιόλας αν είστε αγχωμένοι μετά τα δεκαράκια που πήρατε στο προηγούμενο live, έτσι να κρατήσετε η βαθμολογία ψηλά. Προσπαθούμε να κρατήσουμε το επίπεδο. Όχι, δεν είμαστε αγχωμένοι. Ωραία. Κύριε Μουρατίδη. Ναι, ήταν δύσκολο μετά την τελειότητα του προηγούμενου live να ξανά είστε τόσο καλοί. Ήταν ένα κομμάτι που δεν τέριαζε και στους δυο σας. Ο Κωστάκης που είναι το ζητούμενό μας ήταν μια χαρά.
αλλά και η παρτινέρ του, παρόλο που δεν της πήγαινε το κομμάτι, σκίστηκε και το φινάλε ήταν πάρα πολύ ωραίο. Γιατί όταν σου λένε ότι το φινάλε κερδίζει τις εντυπώσεις, δεν έχουν άδικο. Δηλαδή, μόλις έκανες τη φωνή, το σήκωμα, το αυτό, τα ξέχασα όλα τα υπόλοιπα. Και το χορευτικό ήταν πολύ καλό. Εισάξια με τον παρτινέρ. Ήταν μια πολύ ωραία εικόνα, πολύ ωραία ιδέα. Συγχαρητήρια που ξέρετε την ιστορία των Ζεμπέκηδων. Κύριε Κωστάκη μου, μπράβο. Μπήκατε στο Google, βλέπω, και τα μάθατε όλα, έτσι. Όχι. Όχι. Είναι από το δημοτικό σχολείο. Αλήθεια. Ωραία. Χαρτί, Και αυτό ονομάζεται κατσάκι. Μας το στείλαν από τις Σέρρες την Παρασκευή. Αυτό το φορούσαν οι Ζεμπέκηδες και όταν κλέβαν ένα αρνί, κάνανε ένα κόμπο. Ναι. Αν κλέβαν δύο, κάναν 2-3 κομπούς. Μάλιστα. Αυτό πόσους κόμπους έχει? Αυτό καλά, το δέσα εγώ. Δεν έκλειψα κανένα. Δεν έχεις κλέψει ακόμα αρνί. Όχι. Για να ξέρουμε πόσα αρνιά έχουν κλέψει. Εγώ, με είναι κακίνο χορός το στοιχείο μου, θα πω ένα μεγάλο μπράβο για τον Φραγκιώτικο που μας χάρισε η Όλγα.